generation to generation. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματος και Θεού και στους αιώνας των αιώνων. Πάτερ ημών που εις τους ουρανούς, αγιάσαι το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Να τον ημών των εκκλήσεων δώσει εμείς σήμερα και άδωσε εμείς. Ο Θεός κατά το μέγα ελέος σου δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ αναπαύσεως των ψυχών των και κειμένων δούλων σου, των πεσόντων εν της ορυχής και εργοστασίης τούτη. Αιωνίαν σας η μνήμη αξιομακάριστη και ύμνηστη αδελφοί μου, αιωνίαν σας η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί μου. Νικολάου Ευθύμιος, Λαζάρου Βασίλειος, Καρπούζας Ηλίας, Μινάς Ιωάννης, Πιμενίδης Ιωάννης, Παπαδόπουλος Ιορδάνης, Πεκιαρίδης Ευστάθιος, Βουλκερίδης Ευστάθιος, Παπαδόπουλος Καράλατος, Χρυσανθίδης Χρήστος, Καραγιαννάκος Μιχαήλ, Αθανασιάδης Αθανάσιος, Τσολάκης Απόστολος, Κάργας Νικόλαος, Θεοδόρου Νικόλαος, Μουρατίδης Μελέτιος, Σιχηνίδης Παρασκευάς, Ψαράς Δημήτριος, Λαζαρίδης Γεώργιος, Στυλιανάκος Γεώργιος, Δόλιος Γεώργιος, Κουτογλίδης Γεώργιος, Παρναβέλης Χρύσανθος, Παραϊλούδης Ιωάννης, Θανδαρίδης Δημήτριος, Πουλιόπουλος Αθανάσιος, Παπαηλίας Γεώργιος, Ρητάκας Απόστολος, Τσιανάκας Ιωάννης, Καρυπίδης Παρασκευάς, Κοτούλος Αθανάσιος, Καραστογιάννης Νικόλαος, Μασούρας Νικόλαος, Τσίγκας Γεώργιος, Αλεξάκης Πανάρετος, Σελαμίδης Βασίλειος, Κωνσταντόπουλος Κωνσταντίνος, Παναγιωτίδης Δημήτριος, Αθανασιάδης Γεώργιος, Κότσικας Κωνσταντίνος, Μορφίδης Μόρφης, Ευθυμιάδης Κωνσταντίνος, Σαχανίδης Ευστάθιος. Χριστό. Έχει από 55 με το αμάξι, το είδες. Είσαι εκεί, εντάξει. Θέλω λίγο βοήθεια. Ευχόμαστε καλή επιτυχία. Για μας όμως είναι ιδιαίτερη και μεγάλη τιμή, διότι την εκκίνηση θα την κάνει η Κοροσίδου η Λένα, όπου είναι και παγκόσμια. Ευχαριστούμε πολύ και ευχόμαστε πάντα επιτυχία.
σε εισαγωγικά απουσία των εκπροσώπων της τοπικής και περιφερειακής αυτοδιοίκησης, μέχρι αυτή την ώρα οφείλεται στο γεγονός ότι σήμερα είναι η πρώτη Κυριακή της νέας αυτοδιοικητικής περίοδου, όπου υποχρεωτικά σε όλη τη χώρα αυτή την ώρα γίνονται οι δημιουργίες για να εκλεγούν τα όργανα των Δήμων και της Περιφέρειας. Θα ξεκινήσει η απονομή με τις μικρότερες κατηγορίες και ευελπιστούμε ότι ο Δήμαρχος Ορδέας, ο κύριος Σαμανίδης, θα είναι εδώ, γιατί περνάει και μια στιγμή από μια άλλη σημαντική εκδήλωση της πόλης μας, το μνημόσυνο των Μικρασιατών, και πιστεύουμε ότι την απονομή για την κατηγορία του θα είναι εδώ και θα την κάνει. Οπότε η Οργανωτική Επιτροπή θα ξεκινήσει από τις μικρότερες κατηγορίες. Σε αυτή την κατηγορία πρώτος νικητής είναι ο Σουπιάδης Χρυσόστομος. Πώς το πάρει μου, έδειξες αγώνες. Έδειξες αγώνες. Δεν σε πιστεύω, μπράβο. Δεύτερος νικητής είναι ο Δρουδάκης Ιωάννης. Ναι, και το γύρισε ψηρέ. Ο Δημητράκης, η Τάσα. Τρίτος νικητής είναι ο Τάκας ο Παναγιώτης. Παρακαλώ για την απονομή τον υπεύθυνο πολιτισμού του Σωματείου Σπάρτακος και υπεύθυνο για την επιτροπή που διοργανώνει τον σημερινό αγώνα, τον Νίκο τον Παλάσκα. Να λέει και ποιο σύλλογο ανήκουν. Να λέει και τους συλλόγους που ανήκουν. Πες και τους συλλόγους πάμε που ανήκουν, αν θέλεις. Οι σύλλογοι είναι, να με συγχωρέσετε, όμικρο. Ο πρώτος νικητής Σουπιάδης Χρυσόστομος είναι από το Σύλλογο των Γιαννιτσών, ο Δρουδάκης Ιωάννης από το Σύλλογο Δρομέου Κοζάνης, καθώς και ο Τάκας ο Παναγιώτης. Λοιπόν, περνάμε στην επόμενη ειδική κατηγορία, όπου είναι άντρες 50 έως 60 ετών. Εδώ τρίτος νικητής είναι ο Κουτσιομήτρος ο Κωνσταντίνος από το Σύλλογο Δρομέου Κοζάνης. Δεύτερος νικητής είναι ο Μανώλας ο Κωνσταντίνος από το Σύλλογο Δρομέου Ορδέας. Και πρώτος νικητής είναι ο Τσιούρης Παναγιώτης από το Σύλλογο Δρομέου Τρικάλων. Την απονομή εδώ θα κάνει ο γραμματέας του Σωματείου Σπάρτακος, ο Θανάσης ο Μάστορας. Τρίτος νικητής, Καπετάνος Λάζαρος, Σύλλογος Δρομέων Ορδέας. Δεύτερος νικητής, Γουγούς Κωνσταντίνος, Σύλλογος Δρομέων Κοζάνης. Και πρώτος νικητής, Νεοφώτιστος Νικόλαος από το Σύλλογο Δρομέων Κοζάνης επίσης. Ο Γουγούης ο Κωνσταντίνος ήταν και πρώτος Πανελληνίκης στο μαραθώνιο, αξίζει να το τονίσουμε αυτό. Λοιπόν, την απονομή εδώ θα την κάνει ο πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου Πτολεμαΐδας, ο Τσιλφίδης ο Τάσος.
Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Πάμε τώρα στην άλλη ειδική κατηγορία 40 έως 50 ετών, όπου εδώ έχουμε τρίτος νικητής Κουκουτέγος Αντώνιος, Σύλλογος Δρομέων Βέρειας. Δεύτερος νικητής Πέγιος Τριαντάφυλλος, Σύλλογος Δρομέων Εορδέας. Και πρώτος νικητής Νάτσιας Ηλίας από το Σύλλογο Δρομέων Ιωαννίνων. Παρακαλώ εδώ για την απονομή τον Κώστα το Μανιάτη, τον πρόσωπο από την ΕΤΔΕΗ. Ηλία. Τον γραμματέα της ΕΤΔΕΗ. Και υπεύθυνος πολιτισμού της Γεννό. Βγάλω. Για μια φωτογραφία. Ευχαριστούμε πολύ, συγχαρητήρια στους νικητές, συγχαρητήρια και στον κόσμο που παρά τη βροχή στέκεται και τιμάει με την παρουσία του τους αθλητές. Και περνάμε στην επόμενη κατηγορία. Θα το βάλω εγώ μέσα και τη βρύση. Πριν περάσουμε στην απονομή, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ εδώ στα κορίτσια με τις ωραίες στολές τους από το Σύλλογο Θρακιωτών Εορδέας, του Λεμαΐδας, και τον Σύλλογο Ποντίου από το Λεμαΐδας, καθώς και τον Σύλλογο Μικρεσέτων, που μας τιμά και μας βοηθάνε πάρα πολύ εδώ με την παρουσία τους. Και καρδιάς, με συγχωρείτε για την παράληψη, και καρδιάς. Λοιπόν, τώρα έχουμε την κατηγορία 18-30, όπου τρίτος νικητής είναι ο Μάσας Κωνσταντίνος από το Σύλλογο Δρομέων Εορδέας. Δεύτερος νικητής Κοτσιακουτσίδης Κωνσταντίνος από τον Πανελλήνιο Γυμναστικό Σύλλογο Αθήνας. Και πρώτος νικητής Φιλιμέγας Κωνσταντίνος, Πανελλήνιος Γυμναστικός Σύλλογος Αθήνας. Παρακαλώ εδώ για την απονομή τον πρόεδρο του Σωματείου Σπάρτακος, τον Αδαμίδη τον Γιώργο. Εντάξει. Τον είδα, Φιλιμέγα, τον είδα. Έτσι. Τον μείνω κάτω τους Μιλιάδες. Όχι, όχι. Μπράβο. Μια στιγμή. Ξεκινάμε λοιπόν από στον αγώνα 5 χιλιόμετρων γυναικών, όπου έχουμε τρίτη νικήτρια Κουλίδου Κατερίνη, Σύλλογο Δρομέων Εορδέας. Δεύτερη νικήτρια Μιχαηλίδου Μαρία, Σύλλογος Δρομέων Εορδέας. Και πρώτη νικήτρια η Τσιάμι Βασιλική από το Σύλλογο Δρομέων Εορδέας. Παρακαλώ για την απονομή του Καλευθέρη τον Παντελή, που είναι εκπρόσωπος των εργαζομένων στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΗ.
Η πρώτη νικήτρια της Κιάμη Βασιλική είναι στο σύλλογος της, είναι ο Φιλαθλητικός Σύλλογος Κοζάνης. Που είναι τα 5 χιλιόμετρα ανδρών, όπου εδώ έχουμε Natural Athletic Nutrition, δεύτερος νικητής Νεβεσκιώτης Χαρίσιος, Νεσέσκα Τιμ. Πρώτος νικητής Σαμαράς Κωνσταντίνος, Φιλαθλητικός Σύλλογος Κοζάνης. Παρακαλώ εδώ για την απονομή τον Στεριώτη των Κίμων, που είναι διευθυντής εταιρικών και δημοσίων σχέσεων στον Όμιλο ΔΕΗ. Περνάμε τώρα σε μια άλλη κατηγορία που είναι η καλύτερη ομάδα. Εδώ έχουμε τον πρώτο σύλλογος, είναι Σύλλογος Δρομένου Ορδέας. Δεύτερος σύλλογος είναι ο Σύλλογος Δρομέου Κοζάνης. Παρακαλώ εκπρόσωποι να ανέβουν πάνω, παρακαλώ, από τους συλλόγους. Και τρίτος σύλλογος είναι ο Σύλλογος Δρομέων Ιωαννίνων. Την απονομή εδώ θα κάνει ο Γιώργος ο Κάτανας, εκπρόσωπος των εργαζομένων στο Διοικητικό Συμβούλιο της Γιαννόπου. Μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Γιαννόπου ΔΕΗ. Συγχαρητήρια στους συλλόγους για του χρόνου ακόμα καλύτερα. Περνάμε σε μια άλλη ειδική κατηγορία, όπου είναι ο αθλητής μας με το μηχανοκίνητο καρότσι, ο Νίκο Ευάγγελος. Ένα θερμό χειροκρότημα παρακαλώ. Μία διευκρίνηση πάρα πολύ σωστή, είναι χειρίλατο το καρότσι, όχι μηχανοκίνητο. Μεγάλο λάθος δικό μου. Την απονομή εδώ θα κάνει ο Σίσιος ο Μιχάλης. Ο Μιχάλης Σίσιος για την απονομή, που είναι εκλεγμένος πρώτος δημοτικός σύμβουλος στο Δήμο Ορδέας. Μεγάλη χαρά και συγκίνηση με απονέμει το λόγο και συγκινούμε αυτό το παλικάρι.
Λοιπόν, στον αγώνα των 5 χιλιόμετρων ο μικρότερος αθλητής που τερμάτισε είναι ο Στογιάννης Τελιανός, που είναι μόλις 6 ετών. Συγχαρητήρια στο Στέλιο. Να πάμε τότε στο μεγαλύτερο μέχρι να έρθει ο Στέλιος. Ο μεγαλύτερος λοιπόν αθλητής που συμμετείχε στα 10 χιλιόμετρα, στον αγώνα των 10 χιλιόμετρων, είναι ο Παπαβασιλείου Παναγιώτης, που είναι γεννημένος το 1946, παρακαλώ. Συγχαρητήρια. Και παρακαλώ το 41 μάλιστα. Παρακαλώ για την απονομή τον αναπληρωτή διευθυντή του Λουκουδουμού, τον Γιάννη τον Καραπακάκη. Παρακαλώ τότε για την απονομή τον αντιδήμαρχο Αμιτέου, τον Θεοδόρο τον Απόστολο. Συνεχίζουμε τις ειδικές κατηγορίες περιμένοντας τον Δήμαρχο να έρθει, γιατί όπως είπαμε έχει ανελημμένες υποχρεώσεις, έχει την κατανόησή μας. Λοιπόν, στην ειδική κατηγορία ειδική βράβευση λοιπόν για το Στέργιο το Σκιούτη, που είναι ένας τυφλός δρομέας με τα μάτια της ψυχής του τρέχει, μας τιμάει με την παρουσία του. Πάρα πολλά συγχαρητήρια. Είναι η 6η χρονιά που συμμετέχει, πρέπει να το τονίσουμε. Πραγματικά το αξίζει συγχαρητήρια. Παρακαλώ εδώ για την απονομή τον εκπρόσωπο της Γενόπνεη, τον Αδάμ τον Λευτέρη. Θα σκύψουμε λίγο, Στέργιο. Να μας δώσει το κύπελο εδώ. Συγχαρητήρια. Πάρα πολύ. Να είστε καλά. Αγγίζετε το τέλειο. Μπράβο. Ναι, θα τον κατεβάσω. Έλα. Θες από πίσω η πλάγια. Αρχίζουμε με την βράβευση τώρα στη γενική κατάταξη στον 6ο Πανελλήνιο δρόμο, στον αγώνα των 10 χιλιόμετρων, όπου τρίτος νικητής είναι ο Κοντογιάννης ο Θανάσης από το Σύλλογο Πηλίου Ζαγορίν. Δεύτερος νικητής, Κουτσουπίδης Δημήτριος, Σύλλογος Δρομέων Ορδέας. Λίγο. Και πρώτος νικητής ο Παρμάκης ο Μιχάλης από το Σύλλογο Μέας Τρίτων και Μάραθο Κλαμπ. Συγχαρητήρια στους αθλητές και παρακαλώ για την βράβευση στην κατηγορία αυτή τον Δήμαρχο Εορδέας, τον κύριο Ζαμανίδη, να κάνει την απονομή. Του Ζαμανίδη το Σάββατο. Το χρυσό. Όχι αυτά. Όλο έτσι θα πας. Όλο έτσι. Κράτα εδώ τα χέρια πάνω. Κάτι θα τραβήξει μια φωτογραφία. Φωτογραφία. Λίγο.
Επανερχόμαστε λίγο σε μια παράδοση τώρα στην ειδική κατηγορία για τον μικρότερο αθλητή που συμμετείχε σήμερα στον αγώνα, που είναι ο Στογιάννης ο Στυλιανός, που είναι, όπως είπα, 6 ετών. Παρακαλώ εδώ για τη βράβευση το διευθυντή του ΑΕΣ Καρδιάς, τον Τσίκα τον Βασίλη. Λίγο την κάμερα μην εμποδίζετε, παιδιά. Λίγο την κάμερα. Μπράβο. Μπράβο Στέλιο και στα νότερα. Συγχαρητήρια. Κλείνουμε τις απονομές. Έλα, ας φωτογραφηθεί ο Στέλιος πρώτα. Κλείνουμε τις απονομές στους σημερινούς αγώνες με τον αγώνα 10 χιλιόμετρων γυναικών, όπου εδώ έχουμε τρίτη νικήτρια, την Καραπίκα τη Χριστίνα, από το Σύλλογο Δρομένου Ορδέας. Δεύτερη νικήτρια, Λεοντιάδου Στεφανία, από το Σύλλογο Ηλισσός. Και πρώτη νικήτρια στα 10 χιλιόμετρα, τη Σόνια την Πουδούρη, από το Σύλλογο Ηλισσός επίσης. Παρακαλώ για την απονομή εδώ τον Δαμάσκο τον Γιώργο, τον Γενικό Διευθυντή Ανθρωπίνων Πόρων του Ομίλου ΔΕΗ. Συγχαρητήρια σε όλους τους αθλητές. Όσοι συμμετείχαν είναι νικητές σήμερα. Δεν θα κουραστούμε, το επαναλαμβάνουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Εκ μέρους της ομάδας που είχε την ευθύνη της οργάνωσης, είμαι ο Νίκος ο Παλάσκας, εκπροσωπώ όλους τους υπολείπους, διαστόματος λοιπόν όλων. Ευχαριστώ όλους εσάς. Του χρόνου θα είμαστε καλύτεροι. Ραντεβού πάλι εδώ, σας το υποσχόμαστε. Οι δρόμοι του Λιγνίτη θα είναι πάντα ανοιχτοί. Σας ευχαριστώ. Ραντεβού στο γεύμα στο ξενοδοχείο Παντελίδης προς τιμή των αθλητών.